Καλησπέρα σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ για αυτή τη συνάντηση, την οποία ο Λιμένας της Θεσσαλονίκης σε συνεργασία με την Τζομόκος διοργανώνει για δεύτερη χρονιά. Είμαι ευτυχής που βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας. Το όνομά μου είναι Ινώ Αφεντούλη. Είμαι η εκτελεστική διευθύντρια του Ινστιτούτου Διεθνών Σχέσεων και θα έχω τη χαρά να συνομιλήσω με τον Υπουργό Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, αγαπητό φίλο, φίλτατο Χρήστο Στυλιανίδη. Κύριε Υπουργέ, καλώς ήρθατε. Η Θεσσαλονίκη είναι πολύ οικία για σας. Όχι τόσο για μένα, παρότι θα ήθελα να έχω εισαχθεί στην νομική Θεσσαλονίκης, όπως εσείς στην οδοντιατρική Θεσσαλονίκης, αλλά έχουμε διανύσει πολλά χιλιόμετρα από τότε και μαζί και στο ίδιο μετερίζει κατά κάποιον τρόπο από διαφορετικές αφετηρίες, θα έλεγα, πολιτικές και δημοσιογραφικές. Είναι λοιπόν μια ευτυχή σύμπτωση που βρισκόμαστε εδώ να συζητήσουμε για κάτι που είναι πραγματικά σπουδαίο, όχι μόνο για την πόλη, για τη χώρα, για την Ευρώπη, για την περιοχή. Πώς μπορούμε να αυξήσουμε τη συνδεσιμότητα αυτής της περιοχής και μέσω της συνδεσιμότητας, που είναι ένα ευρωπαϊκό όραμα θα έλεγα, δηλαδή η Ευρωπαϊκή Κοινότητα και η Ευρωπαϊκή Ένωση στη συνέχεια μέσω των δικτύων επεχείρησε, ξεκινώντας από τον Ντελόρ κυρίως, να φτάσει σε μια δικτύωση που ουσιαστικά να επιτρέπει την κυριαρχία των τεσσάρων ελευθεριών, ανοιχτά σύνορα, διακίνηση αγαθών, κεφαλαίων, προσώπων. Πώς λοιπόν αυτός ο ευρωπαϊκός χώρος μπορεί να επεκταθεί μέσα από την συνδεσιμότητα δικτύων, χερσαίων και θαλασσίων. Είναι ένα κέριο ερώτημα θα έλεγα και μπορείτε νομίζω να μας το απαντήσετε. Έθεσες όμως, ακούμπησες προσωπικές εμπειρίες και memories και πρέπει να απαντήσω. Η Θεσσαλονίκη για μένα είναι η πόλη που μεγάλωσε. Γι' αυτό της χρωστώ πολλά. Και γι' αυτό δεν μπορούσα να πω όχι σε αυτή την πρόσκληση. Εμείς έχουμε βρεθούμε στις Βρυξέλλες. Εσείς δουλεύατε στο ΝΑΤΟ, εγώ στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Γι' αυτό έχουμε περάσει, όπως είπατε, πολλές φορές κοινές εμπειρίες. Γι' αυτό μπορούμε να μιλήσουμε με μια κοινή γλώσσα και να βρούμε συγκλήσεις. Θέσατε ένα μέγα θέμα που ήταν και είναι η βάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η ενιαία αγορά. Τι είναι σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση? Είναι αυτή η μεγάλη αγορά, ίσως η μεγαλύτερη του κόσμου, πάνω στην οποία βασίζεται το ευρωπαϊκό μοντέλο, όχι απλώς να επιβιώσει, αλλά να διατηρήσει αυτό τον κρίσιμο γεωπολιτικό ρόλο που έχει ως ήπια δύναμη. Νομίζω ότι το connectivity μπορεί ως ιδέα να βρει περισσότερη εφαρμογή διανύοντας τα Δυτικά Βαλκάνια, και είναι και εδώ ο Υπουργός της Βόρειας Μακεδονίας, για να συνδέσει ακριβώς αυτή τη μεγάλη ενιαία αγορά ως μια μεγαλύτερη ενιαία αγορά, περιλαμβάνοντας και χώρες οι οποίες είναι στο στάδιο το προενταξιακό. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό σημαίνει πολλά για την Ελλάδα, σημαίνει πολλά για τη Θεσσαλονίκη, σημαίνει πολλά για άλλα λιμάνια. Είχα πει, και είναι εδώ ο κ. Λιάκος και ο CEO του Οργανισμού Λιμένα Θεσσαλονίκης, όταν είχαμε τη συνάντηση εδώ την περίοδο της έκθεσης, εγώ μιλώ για τη θαλάσσια Εγνατία. Γιατί μιλήσατε για τα διευρωπαϊκά δίκτυα, στα οποία ως Ελλάδα, ο Πρωθυπουργός, εμείς ως Υπουργοί, βάλαμε την επιρροή μας για να έχουν αυτές τις κέρυες συνδέσεις, δηλαδή να ξεκινά το πρώτο διευρωπαϊκό δίκτυο από τη Βαλτική, να περνά στα κράσπεδα της Ουκρανίας, Μολδαβία, Ρουμανία, Βουλγαρία, να φτάνει στην Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, Καβάλα, Αλεξανδρούπολη, το άλλο διευρωπαϊκό δίκτυο και να φτάνει και μέχρι την πατρίδα μου, την Κύπρο, στη Λεμεσό. Λοιπόν, το άλλο διευρωπαϊκό δίκτυο που ξεκινά από την Πολωνία, που επέμενε και ο καλός μου φίλος συνάδελφος και τώρα πρωθυπουργός της Πολωνίας, ο Ντόναλντ Τούσκ,
Το ξέρεις, στις Βρυξέλλες είμαστε μαζί, ακριβώς για να περάσει και αυτό και να φτάσει στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, αυτά ανοίγουν όχι απλώς ευκαιρίες, λεωφόρους οριζόντων, ακριβώς για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και τα Δυτικά Βαλκάνια να εξευρωπαίζονται, αλλά να δούμε και την Ελλάδα μας και τη Θεσσαλονίκη ως ένα κόμβο, ένα hub, το οποίο θα είναι ζηλευτό για όλους. Και θα έρχονται όχι μόνο τα ευρωπαϊκά προϊόντα για να πάνε προς τη Μέση Ανατολή, να βρουν το Σουέζ και να φύγουν αλλιώς, αλλά να έρχονται και τα ασιατικά προϊόντα. Αυτό είναι το μεγάλο μας στίχημα εδώ που πρέπει να επιμένουμε σε ό,τι αφορά το connectivity, τη διασυνδεσιμότητα, και νομίζω ότι αυτό το συνέδριο εστιάζει σε αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς στο Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής έχουμε μια συνεχή επαφή με τον ΟΛΠ, με όλα τα λιμάνια της Βορείου Ελλάδας. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε όσο μπορούμε, ακριβώς αναβαθμίζοντας τα, να είναι έτοιμα για να αξιοποιήσουν αυτή τη μεγάλη πρόκληση. Κύριε Υπουργέ, σαφέστατα, αναφερθήκατε και στον άξονα βορρά-νότου, τον ευρωπαϊκό, το 4Cs επίσης, initiative κτλ. Ωστόσο, εάν δούμε το χάρτη, η περιοχή μας, η ευρύτερη περιοχή της νοτιοανατολικής Ευρώπης, είναι, αν θέλετε, ένας μικρός θύλακος σε αυτή την παγκοσμιότητα, να το πω έτσι. Το μεγάλο δυναμικό των παγκόσμιων μεταφορών προέρχεται ανατολικά, δηλαδή Κίνα, Ινδία, Αραβικός κόλπος, Μεσόγειος, ώστε να φτάσει στην Ευρώπη. Εκεί θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν έχουμε το ευρωπαϊκό μοντέλο της συνεννόησης, του κονσένσους, των ανοιχτών συνόρων κτλ. Και έχουμε και κάποιον ανταγωνισμό οπωσδήποτε. Αυτός ο ανταγωνισμός που είναι υπαρκτός και που η πρόβλεψη είναι ότι θα αυξηθεί τα επόμενα χρόνια, πώς συνδυάζεται με τα αναπτυξιακά σχέδια τα δικά μας και τα ευρωπαϊκά? Νομίζω φέρνετε στο προσκήνιο εμέσως ή αμέσως θα έλεγα αυτό το εξαιρετικό report του κυρίου Ντράκη, πάνω στο οποίο όλοι μας επενδύουμε και η ίδια Ευρωπαϊκή Ένωση για να λύσει κρίσιμα προβλήματα και διλήμματα που έχει. Γιατί δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ως Ευρώπη, ως Ευρωπαϊκή Ένωση βρισκόμαστε σε ένα πολύ κρίσιμο σταυροδρόμι. Κυρία Αφεντούλη, είπατε και μια άλλη πολύ σημαντική keyword, ανταγωνιστικότητα, competitiveness. Εάν η Ευρώπη δεν καταφέρει να διατηρήσει την ανταγωνιστικότητά της σε όλους τις τομείς, θα βρεθεί προεκπλήξεως να χάσει και τον κρίσιμο γεωπολιτικό της ρόλο και τον εξισορροπητικό της ρόλο σε αυτή την παγκόσμια σκηνή. Ξεκινήσατε όμως από την Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Μια περιοχή του κόσμου η οποία καλά ή κακά, ιστορικά, βρίσκεται μονίμως σε μια κρίση, για να είμαστε ειλικρινείς. Δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε τις δύο μεγαλύτερες κρίσεις του κόσμου, στη Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία, που ουσιαστικά είτε είναι μέρος της Νοτιοανατολικής Μεσογείου, είτε συνδέονται άμεσα. Ποιος ο ρόλος της χώρας μας? Νομίζω ο Πρωθυπουργός σε μια πολύ καλή συνέντευξη του τελευταία στην Αμανπούρ, στο CNN, έθεσε το πλαίσιο και την αξία της Ελλάδας μέσα σε αυτόν τον κόσμο της γεωπολιτικής αναταραχής. Είμαστε ένα ασφαλές καταφύγιο. Είμαστε μια χώρα σταθερότητας. Είμαστε μια χώρα που μπορεί να συζητήσει να γίνουν κόμβοι. Τα λιμάνια μας, οι δρόμοι μας, τα τρένα μας και η ευρωπαϊκή μας διάσταση μας δίνει τη δυνατότητα με τον κόσμο που περιγράψατε πριν, που δεν κινείται στην ίδια λογική, να έχει ένα αξιόπιστο συνομιλητή. Θεωρώ δηλαδή ότι, και το είδα προσωπικά σε δύσκολους χειρισμούς που κάναμε αυτή την περίοδο, ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Γεραπετρίτης, η κυρία Υφυπουργός η Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, εγώ και ο Πρωθυπουργός, στο πώς
θα διαχειριζόμαστε αυτή την κρίση του ελληνικού πλοίου που χτύπησαν οι Χούτι στην Ερυθρά θάλασσα. Ήταν ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα για να αποφύγουμε την περιβαλλοντική καταστροφή. Και εκεί φάνηκε η αξιοπιστία αυτής της χώρας να συνομιλεί με όλους τους stakeholders, όλους τους βασικούς παίχτες της περιοχής εκεί. Από Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Ινδία, οι οποίοι όταν βλέπεις μια χώρα η οποία έχει τέτοια δύναμη στην ναυτιλία, να μην επαναλάβω τα γνωστά πόσο δυνατοί είμαστε στην ναυτιλία, την ίδια στιγμή είναι αξιόπιστη. Και παρόλο που ζήσαμε ένα χτύπημα από τους Χούτις και ήταν σε συνθήκες πολέμου, τρέξαμε, που μπορεί και ακόμα και με το διεθνές δίκαιο να μην είχαμε αυτή την υποχρέωση σε εισαγωγικά, αλλά τρέξαμε, συμμετείχαμε στις ασπίδες, την Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία, συνεργαστήκαμε με το Prosperity Guardian, τη συνεργασία Αμερικανών-Βρετανών Ιαπώνων, και είμαστε σε μια τέτοια συνεργασία και αποφύγαμε αυτή την περιβαλλοντική καταστροφή. Σας ομολογώ ότι παρόλη τη σεμνότητά μου, θεωρώ ότι ήταν ένα από τα θαύματα αυτό που έγινε, και αυτό βασίζεται στην ελληνική εμπλοκή. Λοιπόν, αυτό μας έδειξε ακόμα μια φορά ότι ναι, είμαστε μεγάλη ναυτιλιακή δύναμη, αλλά δεν αποφεύγουμε να μπούμε στα δύσκολα, στα ναρκοπαίδια, ακριβώς γιατί έχουμε αξιοπιστία, έχουμε δυνατότητες να χειριστούμε δύσκολα πράγματα. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα με αυτούς όλους οι οποίοι βρίσκονται εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης να είμαστε όχι απλώς συνομιλητές, αξιόπιστοι συνομιλητές, αξιόπιστοι συνεργάτες. Γι' αυτό ελπίζω ότι πολύ σύντομα θα έχουμε εξελίξεις που θα μας αναδείξουν περισσότερο προς αυτή την κατεύθυνση συνεργασίας. Και είναι και εδώ ο Υπουργός Μεταφορών και ο Deputy Prime Minister της Βόρειας Μακεδονίας, μια συνάντηση μαζί του, κουβεντιάσαμε έτσι ανοιχτά, και ακριβώς τόνισε αυτό το πράγμα. Όσο ανεβαίνει η Ελλάδα, όσο ανεβαίνει στη Θεσσαλονίκη, συμβαίνει και την Βόρεια Μακεδονία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να γίνει αντιληπτό. Λοιπόν, αυτή είναι η βάση της συνύπαρξής μας. Common interest. Έχουμε κοινό συμφέρον. Και γι' αυτό θα επιδιώξουμε να κλείσουμε όλα τα προβλήματα για να προχωρήσουμε με στόχο να βοηθήσουμε τους λαούς μας να αναβαθμίσουν την ευημερία τους και να είμαστε ακριβώς μια περιοχή που ο υπόλοιπος κόσμος θα τη βλέπει ως περιοχή σταθερότητας, αλλά και περιοχή που μπορεί να αξιοποιήσει μεγάλα πλεονεκτήματα. Κοιτάξτε, σαφέστατα αυτό είναι το κλειδί, και εκεί ας πούμε η connectivity δεν περιορίζεται σε μια τεχνική απλώς διάσταση. Connectivity σημαίνει ότι δεν έχεις εκρεμείς διαφορές, ότι επιλύεις τις διαφορές σου με ειρηνικό και διπλωματικό τρόπο. Αυτό συνέβη πράγματι και είναι πάρα πολύ αναγνωρίσιμο με τη Βόρεια Μακεδονία. Συμβαίνει αυτό το τελευταίο διάστημα με την Τουρκία. Δεν μπορούμε να μιλάμε για μεταφορά ευρωπαϊκού μοντέλου στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο και στη Νοτιοανατολική Ευρώπη και στην Ανατολική Μεσόγειο χωρίς να έχουμε κανόνες που θα γίνονται σεβαστές από όλους και που θα βασίζονται ακριβώς στο γεγονός ότι η Ελλάδα είναι μια δύναμη σταθερότητας με προσανατολισμό διαχρονικό, ατλαντικό και ευρωπαϊκό. Αυτά είναι στοιχεία ισχύως τα οποία συχνά στην εσωτερική δημόσια συζήτηση τείνουμε να υποτιμάμε. Και παρά το γεγονός ότι διανύουμε μια περίοδο μεγάλων κρίσεων, πολύ κοντά μας, όχι μόνο στην Ουκρανία αλλά και στη Μέση Ανατολή, κάποια στιγμή η κρίση θα πάρει τέλος, με τρόπο θέλουμε να ελπίζουμε όσο το δυνατόν ειρηνικό, θα γίνει διαπραγμάτευση, η Ελλάδα είναι πολύ κοντά. Τα ωφέλη που μπορεί να αποκομίσει η Ελλάδα από μια ειρηνική Μέση Ανατολή που θα φτάνει και μέχρι τον Περσικό κόλπο, δηλαδή η έννοια του Abraham Accords θα μπορούσε να φτάσει στην Ανατολική Μεσόγειο και να αποβεί συμφέρουσα για όλες τις χώρες της περιοχής. Ας ελπίσουμε ότι αυτό θα συμβεί. Έχετε απόλυτο δίκιο και
η Ελλάδα και όλη η περιοχή θα πρέπει και θα είναι, πιστεύω ακράδαντα, μέρος και της ανασυγκρότησης στη Μέση Ανατολή, πάνω σε ειρηνική βάση, αλλά και της ανασυγκρότησης στην Ουκρανία. Είναι γι' αυτό που, θα επαναλάβω, τα λιμάνια της Βορείου Ελλάδας θα παίξουν σημαντικό ρόλο, πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, και την ίδια στιγμή η Ελλάδα θα αναβαθμιστεί και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, έχοντας όλο αυτό το πλεονέκτημα αυτής της γεωγραφικής θέσης. Θα σας αποκαλύψω ότι αυτές τις μέρες, ακριβώς επειδή μιλήσατε για την νέα περίοδο στις ελληνοτουρκικές σχέσεις της μη έντασης, έτσι θέλω να τη χαρακτηρίσω, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα και σημαίνει πολλά όμως η μη ένταση, με καλεί ο Τούρκος Υπουργός Μεταφορών για να συζητήσουμε ναυτιλιακά θέματα. Αντιλαμβάνεστε ότι και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αναγνωρίζεται ο ρόλος της Ελλάδας στην παγκόσμια ναυτιλία και ο καθένας θέλει να έχει ως συνομιλητή την Ελλάδα. Θα πάω, νομίζω, γύρω στις 22 Νοεμβρίου να κλειστεί το ραντεβού. Αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να κρατήσουμε αυτή τη δυνατή εξωστρέφεια αυτής της χώρας, η οποία πάντα, εάν έκανε το μεγάλο βήμα, ήταν ότι διατηρούσε μια λογική οικουμενικότητας. Όχι εσωστρέφεια, όχι μιζέρια προς τα μέσα. Έχουμε να πούμε πολλά προς τα έξω, με έναν τόνο φιλικό, διπλωματικό, αξιόπιστο, δίχως άσκοπες συγκρούσεις, δίχως ανόητες αντιπαραθέσεις που δεν οδηγούν πουθενά. Έχουμε τέτοιες δυνατότητες, μιλώ για την ναυτιλία και το έχω πει πολλές φορές, έχω νιώσει, έχω περάσει από διάφορες θέσεις, Ευρωπαίος Επίτροπος, όλα αυτά, αλλά ως Υπουργός Ναυτιλίας στην Ελλάδα νιώθεις μια τέτοια δύναμη που στην δίνει ακριβώς αυτή η δύναμη της ελληνικής ναυτοσύνης. Λοιπόν, όχι φόβο σε ό,τι αφορά τη διεθνή μας παρουσία. Δεν υπάρχει καμιά μειονεξία. Ίσα ίσα αυτοπεποίθηση πρέπει να υπάρχει, αξιοπιστία και καθαρή διαφάνεια και honesty. Μιλάμε με τον συνομιλητή μας πάνω σε ισότιμη βάση, δεν υπερτιμούμε κανένα, δεν υποτιμούμε κανένα, αλλά βρίσκουμε τη σύγκληση συμφερόντων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ, για αυτή την εισαγωγική παρέμβαση. Θα ήθελε ο κύριος Γκουλέκας, αν αντιλαμβάνομαι, να κάνει κάποια παρέμβαση. Τον χαιρετίζουμε. Επειδή θα κάνω το χαιρετισμό μου σε λίγο, να καλωσορίσω τον Υπουργό Ναυτιλίας, τον κύριο Στυλιανίδη, στην πόλη μας, όπως και τους άλλους φίλους. Χρήστο, καλώς ήρθατε. Και περιμένω μόλις τελειώσει την πολύ ενδιαφέρουσα τοποθέτησή του και τη συζήτησή σας, να πω και εγώ με τη σειρά μου δυο λόγια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ. Νομίζω ότι είχαμε μια συζήτηση πυκνή, σύντομη αλλά πυκνή σε περιεχόμενο. Πυκνή και short and sweet, όπως είναι στο χωριό μου. Πιστεύω ότι η επιχειρηματική κοινότητα συχνά είναι πιο μπροστά από την πολιτική, οπότε ας την ακούμε. Θέλω να πω, είχα μια συνάντηση με τον κύριο Ευθυμιάδη, δεν ξέρω αν είναι εδώ, και με εντυπωσίασε το όραμα ενός εξαιρετικού τεχνολογικού πάρκου. Και είπα ότι είμαι πλέον εθελοντής για τη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς είμαστε. Γεια σας.